θα ανοίξει ο τιμοκατάλογος του. Στα δεξιά βρίσκεται ο χώρος όπου θα μπει η παραγγελία σας. Μπορείτε να μεταφερθείτε αυτόματα στην κατηγορία φαγητού που επιθυμείτε, πατώντας το ανάλογο κουμπί στο βρετήριο που βρίσκεται στα αριστερά. Εναλλακτικά, μπορείτε να περιηγηθείτε στον κατάλογο πατώντας την άκρη των σελίδων στο πάνω ή κάτω μέρος. Για να επιλέξετε το προϊόν που θέλετε, πατήστε πάνω του. Σε κάποια από τα προϊόντα μπορείτε να προσθέσετε ή να αφαιρέσετε υλικά από το κουτί που θα εμφανιστεί, πατώντας το αντίστοιχο προϊόν. Μόλις επιλέξετε τα υλικά που θέλετε, πατήστε παραγγελία. Μόλις γίνει αυτό, το προϊόν θα μεταφερθεί στο χώρο παραγγελίας. Τα προϊόντα τα οποία δεν μπορείτε να τροποποιήσετε τα υλικά τους μπαίνουν αυτόματα στον χώρο αυτό. Από εδώ μπορείτε να προσθέσετε ή να αφαιρέσετε την ποσότητα των προϊόντων, καθώς και να αφαιρέσετε τελείως το προϊόν από την παραγγελία σας. Όταν γεμίσει ο χώρος παραγγελίας, θα εμφανιστούν δύο βελάκια με τα οποία μπορείτε να περιηγηθείτε. Όταν είστε έτοιμοι, πατήστε το κουμπί αποστολή. Συμπληρώστε τα στοιχεία σας και πατήστε παραγγελία. Αν θέλετε να αλλάξετε την παραγγελία σας, μπορείτε να το κάνετε μέσα στο προβλεπόμενο διάστημα που ορίζει το κάθε κατάστημα. Αυτό μπορείτε να το κάνετε επιλέγοντας πάλι το κατάστημα και επαναλαμβάνοντας την ίδια διαδικασία προς τα αφαίρεση προϊόντων. Μόλις είστε έτοιμοι, πατάτε πάλι αποστολή. Εναλλακτικά μπορείτε να ακυρώσετε την παραγγελία σας. Μόλις το κάνετε αυτό, θα μεταφερθείτε στην αρχική σελίδα του site.